Γιατί άραγε το K2 θεωρείται το δυσκολότερο βουνό στον κόσμο? Γιατί αποτελεί το μοναδικό βουνό που δεν έχει πατηθεί η κορυφή του το χειμώνα? Σήμερα αποφάσισα να δούμε κάτι διαφορετικό, που νομίζω όμως ότι ενδιαφέρει πολλούς από εσάς. Το K2 είναι το δεύτερο ψηλότερο βουνό της Γης με ύψος 8.611 μέτρα, μόλις 237 μέτρα κάτω από το Everest. Η πρώτη επιτυχημένη ανάβαση πραγματοποιήθηκε το 1954 από μια ομάδα Ιταλών ορειβατών. Μάλιστα προκαλεί δέος το γεγονός ότι χρειάστηκε να διανυκτερεύσουν σε μπιβουάκ πάνω από τα 8.000 μέτρα. Η δεύτερη ανάβαση πραγματοποιήθηκε 23 χρόνια μετά από μια ομάδα Ιαπώνων, οι οποίοι όμως είχαν τη βοήθεια 1.500 αχθοφόρων. Έκτοτε, λιγότεροι από 400 άνθρωποι έχουν καταφέρει να πατήσουν την κορυφή, ενώ περίπου 90 είναι οι άνθρωποι που έχουν πεθάνει στην προσπάθειά τους να τα καταφέρουν. Γενικεύοντας τα προηγούμενα δεδομένα, ένας στους 4 που προσπαθεί να φτάσει στην κορυφή χάνει τη ζωή του. Για να μπορέσουν να γίνουν πιο κατανοητά τα στοιχεία που θα ακολουθήσουν, θα γίνει μια σύγκριση με το βουνό Everest. Για να φτάσει κανείς στην κατασκήνωση βάσης του K2 θα πρέπει να περπατήσει 90 χιλιόμετρα, 25 περισσότερα από την αντίστοιχη διαδρομή του Everest. Ακόμα και το έδαφος για το base camp του K2 είναι αρκετά δύσκολο. Ειδικά στον Παγετώνα Μπαλτόρο, τα μονοπάτια αλλάζουν συνεχώς καθώς δημιουργούνται ρογμές. Επίσης, τα ποτάμια πολλές φορές ξεχυλίζουν και έτσι για να περάσει κανείς στην άλλη όχθη πρέπει να βραχεί. Άλλη μία δυσκολία του βουνού είναι ότι όλες οι διανυκτερεύσεις πραγματοποιούνται σε σκηνές. Σε αντίθεση φυσικά με το Everest που διαθέτει οικισμούς, τα λεγόμενα tea house, μέχρι και την κατασκήνωση βάσης στα 5.500 μέτρα. Γίνεται λοιπόν αντιληπτό ότι το ανθρώπινο σώμα βρίσκεται εκτεθειμένο για περισσότερες ώρες σε ακραίες συνθήκες στο K2. Το χρονικό διάστημα που χρειάζονται οι ορειβάτες για την τελική προσπάθεια, το λεγόμενο final push, από το base camp μέχρι την κορυφή του K2 είναι 6 ημέρες. Θα πρέπει δηλαδή για 6 συνεχόμενες ημέρες να υπάρχει το παράθυρο καιρού, δηλαδή ο κατάλληλος καιρός για να αυξήσει τις πιθανότητες επιτυχημένης ανάβασης. Αντίθετα, για μία ανάβαση στο Everest απαιτείται παράθυρο 4 ημερών. Πέρα από τις γενικές δυσκολίες, όπως ο συνδυασμός πάγου, βράχου και χιονιού, οι ορειβάτες ακόμα και στην πιο βατή διαδρομή του K2, την Abruzzi Spur, καλούνται να περάσουν ένα δύσκολο πέρασμα που ονομάζεται Bottleneck. Ο λαιμός του μπουκαλιού είναι ένα στενό πέρασμα που βρίσκεται στη ζώνη θανάτου, 400 μέτρα κάτω από την κορυφή, και οι ορειβάτες πρέπει να διασχίσουν 100 μέτρα σε κλίσεις 50 και 60 μοιρών εκτεθειμένοι σε σειράξ. Ενδεικτικό της επικινδυνότητας είναι ένα γεγονός που έλαβε χώρα το 2008. Τότε, 11 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους ενώ βρισκόντουσαν σε εκείνο το σημείο. Μπορεί να σκεφτεί κανείς ότι και το Everest έχει μια αρκετά επικίνδυνη ζώνη, τον Παγετώνα Κούμπου. Σε αυτή την περίπτωση όμως, οι ορειβάτες δεν έχουν την πίεση του χρόνου, αφού το σημείο αυτό βρίσκεται κοντά στα 6.000 μέτρα. Το K2 βρίσκεται 35 μοίρες βόρεια από τον Ισημερινό. Αντίθετα, το Everest βρίσκεται 27 μοίρες βόρεια. Όσο πιο μακριά βρίσκεται ένα μέρος από τον Ισημερινό, τόσο πιο ψυχρό κλίμα θα έχει. Δηλαδή, οι θερμοκρασίες στο K2 κυμαίνονται κάτω από τους -50, ενώ στο Everest κοντά στους -35. Ένα άλλο στοιχείο είναι οι θυελλώδες άνεμοι που φτάνουν και τα 200 χιλιόμετρα την ώρα. Εκτός από αυτό, η κορυφή του K2 φημίζεται για τον απρόβλεπτο καιρό της. Μέσα σε λίγα λεπτά οι καλές καιρικές συνθήκες μπορούν να ανατραπούν και να θέσουν σε κίνδυνο τους ορειβάτες. Συνοπτικά, οι 4 βασικοί λόγοι για τους οποίους το K2 θεωρείται το δυσκολότερο βουνό είναι η δύσκολη διαδρομή μέχρι την κατασκήνωση βάσης, οι πολλές ημέρες που απαιτούνται για την τελική προσπάθεια, οι τεχνικές δυσκολίες και η γεωγραφική θέση. Πώς θα σου φαινόταν στο μέλλον να αναλύσουμε το μηχανισμό της νόσης των ορειβατών, πότε και γιατί συμβαίνει, ή να δούμε μεγάλα ατυχήματα που συνέβησαν σε οχτάρες κορυφές? Αν σου αρέσει αυτή η ιδέα, γράψε κάτω στα σχόλια ένα θέμα που θα ήθελες να αναλύσουμε. Πριν ολοκληρωθεί αυτό το βίντεο, κάνε μια εγγραφή αν δεν έχεις ήδη κάνει,
ώστε να στηρίξει την προσπάθειά μας και να σου έρχονται ενημερώσεις για τα επόμενα βιντεάκια που ανεβάζουμε. Τα λέμε ξανά σε 2 εβδομάδες.